Καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Συνδέσμου Δήμων Νότιας Αττικής, σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα διαδικτυακό μάθημα. Ονομάζομαι Γιώργος Γκούσκος και είμαι διδάκτορας Διεθνών Οικονομικών και Οικονομικής Ανάλυσης στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς. Στο σημερινό μάθημα θα ασχοληθούμε με την ψηφιακή οικονομία και τον ψηφιακό μετασχηματισμό και με το πώς επηρεάζουν τον τρόπο που δουλεύουν οι επιχειρήσεις και οι οργανισμοί. Σε αυτή την ενότητα βάζουμε το γενικό πλαίσιο. Ξεκινάμε με βασικές έννοιες για να μιλάμε όλοι την ίδια γλώσσα πριν μπούμε στα εργαλεία και τις πρακτικές. Οι μαθησιακοί στόχοι του σημερινού μαθήματος. Καταρχάς, η κατανόηση του τι σημαίνει ψηφιακή οικονομία και γιατί μας αφορά. Να αποκτήσουμε όλοι βασική εικόνα για τον ψηφιακό μετασχηματισμό στις επιχειρήσεις και τους οργανισμούς. Η γνωριμία μας με τα βασικά ψηφιακά εργαλεία και τις πλατφόρμες. Η κατανόηση της τεχνολογικής προσαρμογής και των απαιτήσεών της, η εισαγωγή σε απλά παραδείγματα εφαρμογής και μετρήσιμα ωφέλη, η αντίληψη βασικών κινδύνων όπως η κυβερνοασφάλεια ή τα δεδομένα, χωρίς όμως τεχνικές λεπτομέρειες. Γιατί όμως ψηφιακή οικονομία? Καταρχάς, το λεγόμενο ψηφιακό επηρεάζει σχεδόν κάθε κλάδο και δουλειά. Ο γενικότερος ψηφιακός μετασχηματισμός επηρεάζει το σύνολο της παγκόσμιας οικονομίας. Οι πελάτες έχουν πλέον ψηφιακές προσδοκίες, ταχύτητα και ευκολία. Η παραγωγικότητα συχνά ανεβαίνει με αυτοματοποίηση και δεδομένα. Η ανταγωνιστικότητα συνδέεται πλέον με την τεχνολογική ωριμότητα. Άρα οι πελάτες πλέον έχουν ψηφιακές προσδοκίες και η ανταγωνιστικότητα συνδέεται άμεσα με το πόσο ώριμος είναι τεχνολογικά ένας οργανισμός. Εδώ βλέπουμε τη δομή του μαθήματος και το μάθημα είναι δομημένο από τις βασικές έννοιες μέχρι την πράξη. Θα δούμε εργαλεία, πλατφόρμες, δεδομένα, κινδύνους και στο τέλος πώς μετράμε τα ωφέλη αυτά. Η βιβλιογραφία βασίζεται σε διεθνείς οργανισμούς και σύγχρονες μελέτες. Δεν είναι προφανώς για αποστήθηση, αλλά για όποιον θέλει να εμβαθύνει τις γνώσεις τους στη ψηφιακή οικονομία. Εδώ θα ξεκινήσουμε με το πυρήνα του μαθήματος. Τι εννοούμε δηλαδή όταν λέμε ψηφιακή οικονομία και πώς διαφέρει από την παραδοσιακή οικονομία. Τι είναι λοιπόν η ψηφιακή οικονομία? Είναι η οικονομική δραστηριότητα που στηρίζεται σε ψηφιακές τεχνολογίες. Η δημιουργία, η διανομή και η κατανάλωση αξίας μέσω του διαδικτύου. Έχουμε λοιπόν μεγαλύτερη ταχύτητα συναλλαγών και πληροφόρησης. Δίνεται έμφαση σε υπηρεσίες, δεδομένα και συνδεσιμότητα. Δημιουργούνται νέα προϊόντα και υπηρεσίες που πριν με την παραδοσιακή δηλαδή οικονομία δεν υπήρχε. Με λίγα λόγια, η ψηφιακή οικονομία βασίζεται σε τεχνολογίες, δεδομένα και συνδεσιμότητα. Δημιουργούνται λοιπόν νέα προϊόντα και νέες υπηρεσίες, επιταχύνοντας όμως συναλλαγές και αποφάσεις. Στην ψηφιακή οικονομία συχνά δεν αγοράζουμε ιδιοκτησία, αλλά πρόσβαση. Τα προϊόντα κλιμακώνονται εύκολα και βελτιώνονται συνεχώς. Ορισμένες υπηρεσίες που παρέχονται online, παραδείγματος χάρη, οι συνδρομές και τα streaming. Ψηφιακά προϊόντα όπως λογισμικό, εφαρμογές και ηλεκτρονικά βιβλία. Βασίζονται, όπως είπαμε, σε πρόσβαση και όχι ιδιοκτησία και κλίμακα που εξυπηρετούν πολλούς ταυτόχρονα με πολύ χαμηλό κόστος. Και προπάντων όλων, όλες αυτές οι υπηρεσίες και τα προϊόντα αναβαθμίζονται διαρκώς, βελτιώνονται δηλαδή, μέσω των updates. Τώρα, οι πελάτες μετακινούνται στο ψηφιακό κανάλι κυρίως για ευκολία και ταχύτητα. Έτσι, μειώνουν το χρόνο και το κόστος εξυπηρέτησης. Δημιουργούνται νέα σημεία επαφής, όπως παραδείγματος χάρη είναι τα applications, ή τα portals ή τα online chats. Και έτσι έχει δημιουργηθεί πλέον η ανάγκη για απλές και καθαρές διαδικασίες. Και πλέον, όπως είπαμε και στο μάθημα του marketing, η εμπειρία του χρήστη γίνεται κρίσιμη. Άρα, οι πελάτες μετακινούνται στο ψηφιακό κανάλι με μοναδικό σκοπό την ταχύτητα και την ευκολία. Και αυτό κάνει την εμπειρία χρήστη και τις απλές διαδικασίες το πιο κρίσιμο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Εδώ να δούμε μερικά παραδείγματα ψηφιακής οικονομίας στην καθημερινότητά μας. Ηλεκτρονικές πληρωμές και ψηφιακά πορτοφόλια. Πλέον όλοι μας μπορούμε να πληρώσουμε είτε από το κινητό μας, είτε ακόμα μέσω Iris, είτε ακόμα μέσω του ρολογιού μας. E-commerce και online παραγγελίες. Telework και ψηφιακές συνεργασίες.
Digital δημόσιες υπηρεσίες. Πλέον μπορείς να κλείσεις ραντεβού. Πλατφόρμες μετακίνησης, διανομής ή ακόμα και του delivery. Άρα εδώ βλέπουμε ότι η ψηφιακή οικονομία δεν είναι κάτι θεωρητικό. Τη συναντάμε καθημερινά στα πάντα. Από τις πληρωμές, τις αγορές, από τις ψηφιακές δημόσιες υπηρεσίες μέχρι και την ίδια μας την εργασία. Τι αλλάζει όμως στην αξία? Η αξία δεν είναι μόνο το προϊόν, είναι και η εμπειρία. Τα δεδομένα βοηθούν σε καλύτερες αποφάσεις. Η ταχύτητα και η διαθεσιμότητα πλέον είναι ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για όλες τις επιχειρήσεις. Η προσωποποίηση γίνεται εφικτή σε μεγάλη κλίμακα και η εμπιστοσύνη, δηλαδή ασφάλεια και διαφάνεια, γίνεται πλέον πιο σημαντική. Άρα η αξία δεν περιορίζεται πια μόνο στο προϊόν. Μετράνε όλα αυτά που προείπαμε. Η εμπειρία, η ταχύτητα, η προσωποποίηση και η εμπιστοσύνη. Και αυτά όλα δημιουργούνται μέσα από τα ψηφιακά κανάλια. Σε αυτό το σημείο περνάμε από την κλασική ψηφιακή οικονομία στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Δηλαδή, στο πώς αλλάζουν οι οργανισμοί και οι επιχειρήσεις στην πράξη. Τι είναι λοιπόν ο ψηφιακός μετασχηματισμός? Καταρχάς είναι η αλλαγή του τρόπου λειτουργίας με τη χρήση της τεχνολογίας. Δεν είναι μόνο αγοράζω ένα software, είναι αλλαγή διαδικασιών και κουλτούρας. Περιλαμβάνει ανθρώπους, δομές και κουλτούρα. Στόχος, η καλύτερη εξυπηρέτηση, η ταχύτητα και η ποιότητα. Πρόκειται για συνεχής πορεία, μια συνεχής δηλαδή διαδικασία, όχι ένα project one-off της μίας φοράς. Άρα δεν είναι απλώς μια αγορά τεχνολογίας, είναι η αλλαγή στον τρόπο λειτουργίας και στην κουλτούρα. Ψηφιοποίηση έναντι ψηφιακού μετασχηματισμού. Σε αυτό το σημείο πρέπει να κατανοήσουμε τις δύο διαφορετικές έννοιες. Τι είναι ψηφιοποίηση και τι είναι ψηφιακός μετασχηματισμός. Η ψηφιοποίηση είναι το πρώτο βήμα, το οποίο σίγουρα δεν αρκεί. Ο μετασχηματισμός από την άλλη αλλάζει τον τρόπο δουλειάς και τη συνολική αξία που παράγεται. Αν δούμε δηλαδή σε παράδειγμα, η ψηφιοποίηση είναι τη μεταφορά από ένα χαρτί σε ψηφιακή μορφή, δηλαδή το σκανάρισμα. Η βελτίωση είναι η απλοποίηση και αυτοματοποίηση των διαδικασιών. Ο μετασχηματισμός από την άλλη είναι η αλλαγή του τρόπου δουλειάς και αξίας. Παράδειγμα, η form αντί για έντυπο. Ένα άλλο παράδειγμα, self-service, portal με ροές, που αυτό αποτελεί και το μετασχηματισμό. Γιατί όμως οι οργανισμοί μετασχηματίζονται? Οι μετασχηματισμοί γενικότερα πιέζονται από ανταγωνισμό και νέους παίκτες που έχουν εισέλθει στην αγορά. Γενικότερα υπάρχει αλλαγή των προσδοκιών των πελατών όσο προχωράμε σε αυτό το νέο ψηφιακό περιβάλλον. Υπάρχει ανάγκη για καλύτερο έλεγχο και διαφάνεια, υπάρχει ανάγκη για εξοικονόμηση χρόνου και κόστους και πλέον όλες οι αποφάσεις έχουν βελτιωθεί χάρη στη χρήση δεδομένων. Με λίγα λόγια, χρειάζονται καλύτερος έλεγχος, διαφάνεια και ταχύτερες αποφάσεις. Τι αλλάζει όμως στην πράξη? Στην πράξη οι διαδικασίες απλοποιούνται. Μειώνονται από την άλλη επαναλαμβανόμενες και παλιές χειροκίνητες εργασίες και έτσι μετράμε καλύτερα την απόδοση και τα σημεία συμφόρησης. Επίσης, η επικοινωνία και η συνεργασία πλέον με τη χρήση της τεχνολογίας γίνονται πιο άμεσες. Με απλά λόγια, η εργασία γίνεται πιο δεδομενοκεντρική. Συνηθισμένα λάθη στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Καταρχάς, συχνό λάθος είναι να αγοράζονται εργαλεία χωρίς ξεκάθαρο σκοπό. Πάρα πολλά έργα ταυτόχρονα και χωρίς προτεραιότητες, μηδενική εκπαίδευση χρηστών στην ψηφιακή τεχνολογία, αντίσταση σε αλλαγές λόγω παλιωμοδίτικης θα λέγαμε όλους κουλτούρας και έλλειψη απλών δικτών επιτυχίας. Με νούμερο 1 όπως προείπαμε, λάθος να αγοράζονται εργαλεία χωρίς κάποιον βασικό σκοπό. Χωρίς εκπαίδευση και δείκτες, ο μετασχηματισμός αποτυγχάνει. Ποιος είναι όμως ο ρόλος της ηγεσίας και των ομάδων? Η διοίκηση γενικότερα δίνει κατεύθυνση, αλλά αυτές που ολοποιούν είναι οι ομάδες. Μικρές, γρήγορες επιτυχίες χτίζουν εμπιστοσύνη και μειώνουν την αντίσταση στην αλλαγή. Ας δούμε μερικές κατηγορίες ψηφιακών εργαλείων. Από εδώ και πέρα περνάμε στα εργαλεία, δηλαδή στο πώς ο ψηφιακός μετασχηματισμός φαίνεται στην καθημερινή εργασία. Καταρχάς, υπάρχουν τα εργαλεία συνεργασίας και επικοινωνίας. Υπάρχουν τα εργαλεία διαχείρισης έργων και εργασιών. Υπάρχουν διάφορα εργαλεία αποθήκευσης και διαμοιρασμού αρχείων, κοινώς το cloud,
Υπάρχουν εργαλεία διαχείρισης πελατών και αιτημάτων, τα λεγόμενα CRM ή διάφορα άλλα εργαλεία ticketing. Υπάρχουν και τα εργαλεία αναφορών και dashboards για αποφάσεις. Στόχος τους είναι να διευκολύνουν τη συνεργασία, την οργάνωση και τη λήψη αποφάσεων. Όλα αυτά τα εργαλεία χρησιμοποιούνται είτε μεμονωμένα είτε όλα μαζί, το κάθε ένα στη δικιά του αρμοδιότητα. Τα εργαλεία συνεργασίας μειώνουν τις μετακινήσεις και τις γενικότερες παρεξηγήσεις. Διευκολύνουν δηλαδή τις συναντήσεις χωρίς να γίνεται καμία μετακίνηση. Επιτρέπουν γρήγορο συντονισμό των ομάδων, συνδυάζονται με chat και άλλα κοινά αρχεία, μειώνουν το χρόνο επικοινωνίας και θέτουν διάφορους κανόνες. Για να λειτουργήσουν όλα αυτά αποτελεσματικά και σωστά, χρειάζονται απλοί κανόνες και βασική πειθαρχία. Τα εργαλεία διαχείρισης έργων, όπως παραδείγματος χάρη Trello, Asana ή Jira. Αυτό ουσιαστικά δίνει ορατότητα στα task και τις ευθύνες. Γίνεται προτεραιοποίηση των εργασιών και των deadlines. Παρακολουθείται η πρόοδος με πάρα πολύ απλό τρόπο και μειώνονται οι λεγόμενες χαμένες εκκρεμότητες. Είναι χρήσιμα σε μικρές αλλά και σε μεγάλες ομάδες. Πλέον, χάρη στα ψηφιακά εργαλεία, η διαχείριση των έργων γίνεται πιο ορατή και οργανωμένη. Όλοι ξέρουν τι πρέπει να κάνουν, ποιος το κάνει, ποιος είναι υπεύθυνος και πότε είναι το deadline και πρέπει να ολοκληρωθεί το συγκεκριμένο έργο. Cloud αρχεία και κοινή εργασία. Το cloud γενικότερα επιτρέπει πρόσβαση από παντού. Μειώνονται οι διπλοεκδόσεις και η σύγχυση με διάφορες εκδόσεις αρχείων και διάφορο versioning. Θέλει όμως σωστή δομή και ονοματοδοσία. Υπάρχει ιστορικό αλλαχών για την ασφάλεια, δημιουργείται ευκολότερη συνεργασία στα έγγραφα. Βασική αυτοματοποίηση. Εδώ υπάρχει το λεγόμενο no-code ή low-code. Είναι απλές ροές. Αν γίνει το χ, κάνε το ψ. Μειώνεται με τα πολλά η χειροκίνητη επανάληψη. Τυποποιούνται οι διαδικασίες και υπάρχει ταχύτερη εξυπηρέτηση σε επαναλαμβανόμενα αιτήματα. Υπάρχει επίσης έλεγχος ποιότητας και λιγότερα λάθη. Με απλές λοιπόν αυτοματοποιήσεις μειώνουμε την επαναλαμβανόμενη εργασία μας. Και αυτό απελευθερώνει χρόνο μας στο να κάνουμε κάτι σημαντικότερο ή κάτι πιο παραγωγικό. Εργαλεία CRM και εργαλεία διαχείρισης πελατών. Το CRM δίνει ενιαία εικόνα για τον πελάτη και βελτιώνει τη συνέπεια και την εξυπηρέτηση. Καταγράφεται το ιστορικό επικοινωνίας με τους πελάτες μας, υπάρχει καλύτερη εξυπηρέτηση και συνέπεια και υπάρχει υποστήριξη πωλήσεων και after sales για τους πελάτες μας. Μέσω των εργαλείων CRM μετρούνται και βελτιώνονται οι διαδικασίες μας. Εργαλεία ticketing και help desk, κοινώς τα εργαλεία διαχείρισης αιτημάτων και υποστήριξης. Τα αιτήματα συγκεντρώνονται σε ένα σημείο. Γίνεται δηλαδή κεντρική καταγραφή των αιτημάτων. Παίρνουν προτεραιότητες και ανατίθονται σε υπευθύνους. Μειώνονται τα χαμένα email και τα τηλεφωνήματα και μετρούνται οι χρόνοι απόκρισης, καθώς επίσης και η ποιότητα της εξυπηρέτησης. Υπάρχουν επίσης ειδικά FAQ και επαναχρησιμοποίηση πωλήσεων. Τα εργαλεία dashboards και αναφορές. Καταρχάς, τα dashboards μετατρέπουν τα δεδομένα σε εικόνα για να παίρνουμε καλύτερες αποφάσεις. Παρακολουθούνται οι στόχοι που έχει θέσει η διοίκηση, όπως επίσης και οι αποκλίσεις. Εντοπίζονται τα προβλήματα νωρίτερα. Υπάρχει κοινή γλώσσα για συζήτηση σε όλη την ομάδα και επίσης θέτουμε λίγους και καθαρούς δείχτες. Άρα, με λίγους καθαρούς δείχτες, οι αποφάσεις πλέον γίνονται πιο γρήγορα. Σε αυτό το σημείο θα περάσουμε στις πλατφόρμες και στον τρόπο που συνδέουν χρήστες, υπηρεσίες και αγορές. Τι είναι όμως πλατφόρμα? Πλατφόρμα είναι ένα ψηφιακό περιβάλλον που συνδέει χρήστες και ομάδες. Διευκολύνει συναλλαγές, επικοινωνία και συνεργασία. Δημιουργεί δίκτυο και όσο μεγαλώνει τόσο ισχυρότερη γίνεται. Συχνά λειτουργεί με κανόνες αλλά και αξιολογήσεις. Γενικότερα αλλάζει τον τρόπο που οργανώνονται οι αγορές. Μια πλατφόρμα λοιπόν δεν είναι απλώς τεχνολογία. Μέσω κανόνων εμπιστοσύνης και δικτύων, όσο μεγαλώνουν γίνονται και πιο ισχυρά. Ορισμένα παραδείγματα πλατφορμών. E-commerce marketplace που συνδέουν πολιτές και αγοραστές. Εφαρμογές μετακίνησης που συνδέουν οδηγούς και πιλάτες. Πλατφόρμες εργασίας ή freelance που συνδέουν διάφορα έργα με διάφορους συγκεκριμένους επαγγελματίες, κυρίως IT.
streaming πλατφόρμες που συνδέουν περιεχόμενο και κοινό, πλατφόρμες εκπαίδευσης που συνδέουν γνώση και μαθητεία. Αυτά τα γνωστά παραδείγματα πλατφορμών από διαφορετικούς κλάδους έχουν ένα κοινό στοιχείο. Συνδέουν πλευρές της αγοράς και διευκολύνουν τις συναλλαγές. Γιατί λοιπόν οι πλατφόρμες κερδίζουν? Καταρχάς, μειώνουν το κόστος αναζήτησης και της συναλλαγής. Αυξάνονται οι επιλογές και η διαφάνεια και βελτιώνεται προπάντων όλων η εμπειρία του χρήστη. Όλες οι πλατφόρμες κλιμακώνονται πάρα πολύ γρήγορα και επίσης χτίζουν εμπιστοσύνη μέσω των αξιολογήσεων. Όσο μεγαλώνει το δίκτυο, τόσο πιο πολύ αυξάνεται η αξία. Ας δούμε τα μοντέλα εσόδων πλατφορμών. Γιατί οι πλατφόρμες δεν έχουν μόνο ένα μοντέλο εσόδων. Συνήθως συνδυάζουν προμήθειες, συνδρομές για πρόσβαση σε premium λειτουργίες, είτε διαφήμιση και προβολή. Υπάρχει βέβαια και το freemium, που είναι δωρεάν τα βασικά συστατικά ενός προϊόντος και υπάρχει πληρωμή για κάτι έξτρα ή κάτι premium. Και προφανώς μπορεί να γίνει συνδυασμός όλων των παραπάνω μοντέλων στις πλατφόρμες. Τώρα, οι πλατφόρμες δεν είναι μόνο για την αγορά. Υπάρχουν εσωτερικές πλατφόρμες για συνεργασία, τα λεγόμενα intranet ή portals. Υπάρχουν self-service λύσεις για πελάτες, όπως παραδείγματος χάρη αιτήσεις, ενημερώσεις ή αυτόματες πληρωμές. Χρησιμοποιούνται επίσης για onboarding εργαζομένων, καθώς επίσης και διαδικασιών. Έτσι, υπάρχει καλύτερη χνηλασιμότητα των ενεργειών. Αντίστοιχα, χάρη στις πλατφόρμες εσωτερικά στις επιχειρήσεις, υπάρχει και μείωση του φόρτου εξυπηρέτησης. Άρα, οι πλατφόρμες χρησιμοποιούνται εσωτερικά για συνεργασία, εξυπηρέτηση και αυτοματοποίηση των διαδικασιών. Και χάρη σε αυτές τις πλατφόρμες, οι εταιρείες εξοικονομούν κόστη. Τι πρέπει όμως να προσέξουμε στις πλατφόρμες? Καταρχάς, χρειάζεται απλή εμπειρία χρήσης χωρίς περίεργα και χρονοβόρα βήματα. Χρειάζονται καθαροί κανόνες και υπευθυνότητα. Χρειάζεται προστασία των δεδομένων, εννοείται και δικαιωμάτων πρόσβασης, υποστήριξη χρηστών όταν κάτι κολλάει και συνεχή βελτίωση μέσω feedback και ερευνών προς το προσωπικό τι χρειάζεται παραπάνω να γίνει προκειμένου να βελτιωθεί η πλατφόρμα. Άρα η απλότητα, οι καθαροί κανόνες και η προστασία των δεδομένων είναι τα πιο κρίσιμα πράγματα σε μια πλατφόρμα, κυρίως εσωτερική. Αν η εμπειρία δεν είναι καλή, τότε η πλατφόρμα δεν υιοθετείται από το σύνολο του εργατικού δυναμικού και αποτυχάνει. Σε αυτό το σημείο περνάμε στα δεδομένα και στις δεξιότητες. Η τεχνολογία από μόνη της δεν αρκεί χωρίς τους ανθρώπους που τη χρησιμοποιούν σωστά. Γιατί λοιπόν τα δεδομένα είναι σημαντικά? Καταρχάς, οι αποφάσεις γίνονται καλύτερες με στοιχεία. Βοηθούν να δούμε τις τάσεις και τα μοτίβα, μειώνουν την υποκειμενικότητα και το ένστικτο και επιτρέπουν μέτρηση της απόδοσης. Από την άλλη, υποστηρίζουν την πρόβλεψη και τον προγραμματισμό. Κάνουν δηλαδή τις αποφάσεις μας πιο τεκμηριωμένες. Από τα data στην απόφαση. Καταρχάς, συλλογή. Τι δεδομένα έχουμε και από πού. Καθαρισμός. Να είναι σωστά και συγκρίσιμα. Ανάλυση, να έχουμε βασικά συμπεράσματα και τάσεις και παρουσίαση, να είναι απλά τα dashboards μας χωρίς σύνθετες λεπτομέρειες. Τέλος, η απόφαση ακολουθείται μέσω της δράσης και της παρακολούθησης. Με λίγα λόγια, η αξία δεν είναι μόνο στη συλλογή δεδομένων, αλλά στη μετατροπή τους σε απλές εικόνες και σε δράσεις που μετρούνται και παρακολουθούνται. Βασικές ψηφιακές δεξιότητες. Καταρχάς, δεν χρειάζεται να είμαστε τεχνικοί. Χρειάζεται βασική άνεση με εργαλεία, δεδομένα και ασφαλή χρήση συστημάτων. Χρήση εργαλείων συνεργασίας και cloud. Οργάνωση αρχείων και πληροφοριών. Να κατέχουμε βασική κατανόηση στους δείκτες και να χρησιμοποιούμε με ασφαλή χρήση τα συστήματά μας, δηλαδή passwords και phishing. Και προπάντων όλων να έχουμε διάθεση να μάθουμε και να προσαρμοζόμαστε. Ψηφιακή κουλτούρα. Ψηφιακή κουλτούρα σημαίνει ανοιχτότητα στην αλλαγή, συνεργασία και διαφάνεια, μαθαίνουμε γρήγορα αντί να φοβόμαστε να κάνουμε το λάθος, η επικέντρωσή μας σε απλοποίηση των διαδικασιών και να σεβόμαστε τα δεδομένα και τους κανόνες. Η ψηφιακή κουλτούρα δηλαδή έχει συνεχή βελτίωση χωρίς το φόβο του λάθους. Εκπαίδευση και upscaling. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός δεν προχωρά χωρίς εκπαίδευση. Μικρές πρακτικές εκπαιδεύσεις και επανάληψη βοηθούν τα εργαλεία να γίνουν συνήθεια.
Επίσης, η μέτρηση της χρήσης των εργαλείων, το adoption, πρέπει να γίνεται συνεχώς από τις εταιρείες σε μεγάλα χρονικά διαστήματα, προκειμένου να γνωρίζει η επιχείρηση πόσος πληθυσμός χρησιμοποιεί και έχει υιοθετήσει τα ψηφιακά αυτά εργαλεία στην εταιρεία. Τεχνολογική προσαρμογή και βήματα, και εδώ θα δούμε το μετασχηματισμό ως διαδικασία με βήματα. Δεν γίνονται όλα μαζί, αλλά σταδιακά και ελεγχόμενα. Τι σημαίνει λοιπόν τεχνολογική προσαρμογή? Καταρχάς, επιλογή κατάλληλων λύσεων για ανάγκες. Αλλαγή διαδικασιών ώστε να κουμπώσουν στο ψηφιακό μετασχηματισμό. Εκπαίδευση ανθρώπων και νέων κανόνων. Έλεγχος ότι τα εργαλεία αυτά χρησιμοποιούνται από το σύνολο της εταιρείας και σωστά. Και προπάντων όλων, συνεχής βελτίωση με feedback. Βήμα πρώτο. Κατανόηση των αναγκών. Ξεκινάμε πάντα από το πρόβλημα. Αν δεν ξέρουμε τι θέλουμε να λύσουμε και πώς μετράμε την επιτυχία, το έργο είναι σίγουρο ότι θα αποτύχει. Βήμα δεύτερο. Επιλογή του εργαλείου. Επιλογή δηλαδή της λύσης που είναι απλή και εφαρμόσιμη. Πρέπει να υπάρχει όμως συμβατότητα με υπάρχοντα συστήματα, προκειμένου να μην αυξηθούν τα όποια κόστη για τη σύνδεση των συστημάτων. Το κόστος δεν είναι μόνο η αγορά του ψηφιακού εργαλείου. Υπάρχει και ένα κόστος για τη λειτουργία του. Και αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε από την αρχή. Επίσης, πρέπει να γνωρίζουμε τι υποστήριξη θα έχουμε από τον προμηθευτή ή το οικοσύστημα όταν θα αγοράσουμε το προϊόν και, όπως επίσης είπαμε, και στη λειτουργία του. Επίσης, πρέπει να γίνει δοκιμή πριν τη μαζική χρήση του συγκεκριμένου εργαλείου. UAT test. Βήμα τρίτο. Πιλωτική εφαρμογή, το pilot. Η πιλωτική εφαρμογή μειώνει καταρχάς το ρίσκο. Μαθαίνουμε γρήγορα τι δουλεύει και τι όχι πριν τη γενικευμένη χρήση. Είναι τα λεγόμενα quick wins για την αποδοχή. Στο συγκεκριμένο σημείο παίρνουμε και την απόφαση αν θα χρειαστεί να επεκτείνουμε το εργαλείο ή όχι. Βήμα 4. Υιοθέτηση και αλλαγή συμπεριφοράς. Καταρχάς, στο συγκεκριμένο βήμα υπάρχει εκπαίδευση προσαρμοσμένη στο χρήστη. Δημιουργούνται κανόνες λειτουργίας και απλά templates. Υπάρχει υποστήριξη σε όλο το προσωπικό όταν υπάρχουν δυσκολίες και υπάρχει και επικοινωνία γιατί το κάνουμε, τι θέλουμε να γλιτώσουμε και τι θέλουμε να βελτιστοποιήσουμε. Από αυτό το βήμα υπάρχει και η ανάδειξη θετικών αποτελεσμάτων. Η τεχνολογία γενικότερα αποδίδει μόνο όταν αλλάξει η καθημερινή συμπεριφορά. Η επικοινωνία του γιατί είναι η πιο κρίσιμη. Βήμα 5. Σταθεροποίηση και βελτίωση. Εδώ παρακολουθούμε τη χρήση και την απόδοση. Μειώνουμε τα βήματα της γραφειοκρατίας, καθαρίζουμε τα δεδομένα και την ορμοτοδοσία, πραγματοποιούμε αναβαθμίσεις και μικρές βελτιώσεις όπου αυτές χρειάζονται και ξεκινάει ο κύκλος της συνεχούς βελτίωσης. Με λίγα λόγια, ο μετασχηματισμός δεν τελειώνει. Χρειάζεται παρακολούθηση, μικρές βελτιώσεις και καθαρισμός διαδικασιών. Τώρα, όσο αυξάνονται τα ψηφιακά κανάλια, αυξάνονται και οι κίνδυνοι. Η ασφάλεια είναι θέμα καθημερινής συμπεριφοράς. Και γιατί η ασφάλεια είναι θέμα? Καταρχάς, τα περισσότερα ψηφιακά κανάλια σημαίνουν περισσότεροι κίνδυνοι. Τα δεδομένα έχουν αξία και πρέπει να προστατεύονται. Ένα λάθος μπορεί να κοστίσει και φήμη και χρήματα. Η ασφάλεια είναι και θέμα συμπεριφοράς. Χρειάζονται λοιπόν απλοί κανόνες που τηρούνται. Ορισμένοι βασικοί κίνδυνοι. Καταρχάς, phishing και απάτες μέσω email και μηνυμάτων. Αδύναμη κωδική και κοινή χρήση πρόσβασης. Λάθος αποστολή αρχείων και δεδομένων, είτε με email είτε με διάφορους άλλους τρόπους, μηνύματα ή χρήση ψηφιακών πλατφορμών. Χρήση μη ασφαλών συσκευών και δικτύων στο εργασιακό περιβάλλον. Υπερβολικά δικαιώματα πρόσβασης. Οι πιο συχνοί κίνδυνοι δεν είναι τεχνικοί. Είναι η καθημερινή στα day-to-day business. Phishing, αδύναμη κωδική και λάθη στη διαχείριση δεδομένων. Με λίγους απλούς κανόνες μπορούμε να μειώσουμε δραστικά το κίνδυνο. Καταρχάς, ισχυρή κωδική και όπου γίνεται 2FA. Προσοχή σε links και συνημένα, πρόσβαση μόνο σε ό,τι πραγματικά χρειάζεται, τακτικά updates σε συσκευές και εφαρμογές και άμεση αναφορά περιστατικών και όχι να φοβόμαστε και να το κρύβουμε. Δεδομένα και ιδιωτικότητα. Γενικότερα, η εμπιστοσύνη κτίζεται όταν συλλέγουμε μόνο ό,τι πραγματικά χρειάζεται. Αποθηκεύουμε σωστά και με δικαιώματα και μοιραζόμαστε δεδομένα μόνο με συγκεκριμένο λόγο. Πρέπει να υπάρχει καθαρή ενημέρωση στους χρήστες και τους πελάτες.
και η εμπιστοσύνη είναι κεφάλαιο. Ωφέλη και KPIs. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός πρέπει να φαίνεται σε αποτελέσματα. Χρόνος, ποιότητα και καλύτερη εξυπηρέτηση είναι τα βασικά ωφέλη. Ορισμένα τυπικά ωφέλη του ψηφιακού μετασχηματισμού είναι καταρχάς, όπως είπαμε, η μείωση του χρόνου σε διαδικασίες, η μείωση λαθών και επαναλήψεων, η καλύτερη εξυπηρέτηση του πελάτη, η καλύτερη πληροφόρηση για τις αποφάσεις και η ανθεκτικότητα σε αλλαγές και κρίση. Ορισμένα παραδείγματα μετρήσιμων βελτιώσεων, καταρχάς μετράμε πριν και μετά. Χρόνος διεκπεραίωσης αιτήματος. Ποσοστό αυτοεξυπηρέτησης μέσω του πόρταλ που δημιουργήσαμε. Μείωση email και τηλεφωνημάτων για τα ίδια ακριβώς θέματα που η πλατφόρμα μας πλέον εξυπηρετεί. Μείωση σφαλμάτων σε καταχωρήσεις. Ταχύτερη παραγωγή των αναφορών. Βασική KPIs. Χρόνος εξυπηρέτησης, το turnaround time. Ποσοστό αυτοματοποίησης και ψηφιακών ροών. Χρήση εργαλείων, adoption rate. Πόσο της εκατό δηλαδή του προσωπικού μας χρησιμοποιεί αυτά τα εργαλεία. Ποια είναι η ικανοποίηση των χρηστών και πελατών. Μέσω των συχνών ερευνών που κάνουμε στους πελάτες μας για την ικανοποίησή τους, μπορεί να μπει συγκεκριμένη ερώτηση για το πώς χρησιμοποίησαν την ψηφιακή μας πλατφόρμα και πόσο ουσιαστικά άρεσε στο πελατειακό μας δυναμικό. Ποιότητα δεδομένων. Πόσα λάθη και ελλείψεις υπήρχαν. Σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε ότι λίγοι και καθαροί δείκτες είναι αρκετοί και μας δείχνουν αν οι αλλαγές αυτές δουλεύουν στην πράξη και προς όφελός μας. Κερδίσαμε δηλαδή από αυτές τις αλλαγές ποιοτικά αλλά και ποσοτικά σε θέμα κόστους. Πώς χρησιμοποιούμε όμως αυτά τα KPIs σωστά? Λίγοι δείκτες, όχι δεκάδες. Σύνδεση με στόχους και πραγματική ανάγκη. Παρακολούθηση σε τακτική βάση. Δράση όταν υπάρχει απόκλιση και βελτίωση διαδικασιών. Οι δείκτες δεν είναι αυτός ο σκοπός. Τους χρησιμοποιούμε για δράση και βελτίωση, όχι για ένα απλό κυνήγι αριθμών. Σύγχρονες τάσεις. Εδώ βλέπουμε περισσότερη αυτοεξυπηρέτηση, ψηφιακή εργασία και έμφαση σε δεδομένα και ασφάλεια. Οι τάσεις που βλέπουμε παντού είναι καταρχάς ότι περισσότερες υπηρεσίες γίνονται self-service. Η εργασία και η συνεργασία πλέον γίνεται πιο ψηφιακά, υπάρχει προσωποποιημένη εμπειρία σε ψηφιακά κανάλια, δίνεται μεγαλύτερη έμφαση σε δεδομένα και dashboards και υπάρχει ασφάλεια και ιδιωτικότητα ως προτεραιότητα του κάθε εργαλείου. Με λίγα λόγια, η ψηφιακή εμπειρία γίνεται πιο προσωποποιημένη και τα dashboards πιο κεντρικά στη λήψη αποφάσεων. AI και αυτοματοποίηση. Η τεχνική νοημοσύνη βοηθά όταν μπαίνει με σκοπό. Χρειάζεται πάντα ανθρώπινη επίβλεψη και ξεκάθαρη χρήση. Άρα, AI και αυτοματοποίηση ουσιαστικά κάνουμε χρήση εργαλείων για γρήγορη σύνοψη και οργάνωση. Αυτοματοποίησης σε γενικότερες επαναλαμβανόμενες εργασίες day to day. Καλύτερη εξυπηρέτηση μέσω έξυπνων βοηθών. Παρ' όλα αυτά, χρειάζεται πάντα έλεγχος και ανθρώπινη επίβλεψη. Όφελος από το AI και την αυτοματοποίηση έχουμε όταν πραγματικά θα τα χρησιμοποιήσουμε με σκοπό και όχι απλά να τα χρησιμοποιήσουμε για μόδα ή γιατί το χρησιμοποίησαν οι ανταγωνιστές μας. Βιωσιμότητα και ψηφιακός σχεδιασμός. Ο ψηφιακός σχεδιασμός μειώνει καταρχάς χαρτί και φυσικές μετακινήσεις. Καλύτερη χρήση των πόρων μέσω των δεδομένων, έχουμε πλέον διαφάνεια σε διαδικασίες, αποτελεσματικότητα στην ενέργεια και στη λειτουργία. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός από την άλλη μπορεί να στηρίξει τους στόχους βιωσιμότητας, δηλαδή το ESG. Συμπέρασμα. Η ψηφιακή οικονομία αλλάζει τον τρόπο που δημιουργείται αξία και απαιτεί αλλαγή διαδικασιών και κουλτούρας. Η ψηφιακή οικονομία αλλάζει δηλαδή τον τρόπο που πλέον δημιουργείται αξία. Ο μετασχηματισμός είναι αλλαγή διαδικασιών και κουλτούρας. Τα εργαλεία βοηθούν όταν υπάρχει σκοπός και προτεραιότητες. Οι πλατφόρμες από την άλλη δημιουργούν νέες αγορές και μοντέλα. Και τα δεδομένα, η ασφάλεια και οι δεξιότητες είναι θεμέλια. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώσαμε το μάθημα ψηφιακή οικονομία και μετασχηματισμός. Εκ μέρους του Συνδέσμου Δήμων Νότιας Αττικής θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την παρακολούθηση. Είμαστε πάντα στη διάθεσή σας και ευχόμαστε καλή επιτυχία στο εγχείρημά σας.